Πάνοπλοι άνδρες της αστυνομίας αλλά και των ειδικών σωμάτων αντιμετώπισης εκτάκτων καταστάσεων βρίσκονται επιποδώς λίγες ώρες πριν ανοίξουν οι κάλπες στην Ουκρανία. Στους δρόμους διαρκώς πολλαπλασιάζεται ο αριθμός τους, ενώ έχει εκπονηθεί και ειδικό σχέδιο προκειμένου να μην υπάρξει οποιαδήποτε απόπειρα διατάραξης της εκλογικής διαδικασίας. Αστυνομία, ειδικές δυνάμεις, εθνοφρουρά και οι ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας έχουν τεθεί σε κατάσταση υψίστου συναγερμού. Στις ελεύθερες περιοχές του Ντονμπάς, οι αντιτρομοκρατικές μονάδες θα έχουν στραμμένη την προσοχή τους στις ενέργειες των τρομοκρατών ώστε να διατηρήσουν την ασφάλεια στα εκλογικά κέντρα στη διάρκεια της ψηφοφορίας και της καταμέτρησης. Στα εκλογικά κέντρα γίνονται πλέον οι τελικές προετοιμασίες, αφού όλος ο απαραίτητος εξοπλισμός βρίσκεται στα σημεία όπου πρόκειται να ψηφίσει ο κόσμος. 700 ξένοι παρατηρητές έχουν ταξιδέψει στην Ουκρανία για να παρακολουθήσουν τη διαδικασία και να αξιολογήσουν το επίπεδο αδιαβλητότητάς της.